Το όνομά μου είναι Λόρα Μπένετ και είμαι 39 ετών. Δούλευα ως φωτογράφος. Για πολλά χρόνια φωτογράφιζα γάμους, οικογένειες και ξεχωριστές στιγμές από τη ζωή άλλων ανθρώπων. Πέρασα σχεδόν 20 χρόνια καταγράφοντας χαμόγελα, αγκαλιές και αναμνήσεις που θα κρατούσαν για πάντα. Το πρόβλημα ήταν ότι, ενώ κατέγραφα τις χαρούμενες στιγμές των άλλων, εγώ έχανα τις δικές μου στιγμές. Θυμάμαι πολύ καθαρά ένα πρωινό Σαββάτου. Η κόρη μου, η Σόφη, ήταν μόλις 5 ετών. Ξύπνησα στις 5 το πρωί, της ετοίμασα πρωινό. Της έδωσα ένα φιλί στο μέτωπο, ενώ ακόμη κοιμόταν, και έφυγα οδηγώντας για έναν ακόμη γάμο που θα φωτογράφιζα. Πέρασα όλη τη μέρα καταγράφοντας όμορφες σκηνές. Η νύφη να γελά, ο γαμπρός να κλαίει συγκινημένος, ο πατέρας της νύφης να χορεύει με την κόρη του, η μητέρα του γαμπρού να αγκαλιάζει τον γιο της. Ήταν όμορφες στιγμές, στιγμές που αυτοί οι άνθρωποι δεν θα ξεχνούσαν ποτέ. Γύρισα σπίτι περίπου στις 11 το βράδυ. Η Σόφη ήδη κοιμόταν. Ο σύζυγός μου, τότε δεν είχαμε ακόμη χωρίσει, μου είπε ότι με ρώτησε για μένα πριν κοιμηθεί. Σκέφτηκα μέσα μου, δεν πειράζει, αύριο θα το αναπληρώσω. Αλλά την επόμενη μέρα είχα ήδη 3 ακόμη γάμους προγραμματισμένους. Την επόμενη εβδομάδα θα ήταν 5. Τον επόμενο μήνα 15. Πάντα υπήρχε ένα αύριο. Πάντα υπήρχε η επόμενη εβδομάδα. Πάντα υπήρχε το αργότερα. 6 χρόνια πριν από αυτό, ο πατέρας μου πέθανε σε ένα τροχαίο ατύχημα. Έφυγε γρήγορα, ξαφνικά, ακριβώς όπως συνήθιζε να κάνει τα πάντα στη ζωή του. Μετά την κηδεία, ο αδελφός μου και εγώ καταλήξαμε να τσακωνόμαστε για χρήματα. Ποιος θα πλήρωνε την ταφόπλακα, ποιος είχε εξοδέψει περισσότερα στο νοσοκομείο. Μικρά πράγματα που σήμερα καταλαβαίνω ότι δεν είχαν καμία σημασία. Σε εκείνον τον καυγά είπα κάτι πολύ σκληρό. Μέχρι σήμερα θυμάμαι ακριβώς τα λόγια. Είπα: αν πραγματικά νοιαζόσουν για τον μπαμπά, θα τον είχες επισκεφτεί περισσότερο όσο ήταν ακόμη ζωντανός. Ο αδελφός μου με κοίταξε σιωπηλός. Δεν απάντησε τίποτα. Απλώς γύρισε την πλάτη και έφυγε. Εκείνη τη στιγμή σκέφτηκα: θα το ξεπεράσει. Θα μιλήσουμε αργότερα. Όμως πέρασαν 6 χρόνια και δεν ξαναμιλήσαμε ποτέ. Εκείνο το αργότερα δεν ήρθε ποτέ. Πάντα πίστευα ότι είχα ακόμη χρόνο. Χρόνο για να γίνω καλύτερη μητέρα. Χρόνο για να διορθώσω τα πράγματα με τον αδελφό μου. Χρόνο για να λέω «Σ' αγαπώ» πιο συχνά. Ίσως να κάνεις κι εσύ το ίδιο τώρα. Εκείνη η συζήτηση που ξέρεις ότι πρέπει να κάνεις. Εκείνη η συγγνώμη που άφησες για αργότερα. Εκείνο το άτομο που συνεχώς σκέφτεσαι να καλέσεις. Έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα για χρόνια. Μέχρι που μια μέρα πήγα στον γιατρό, γιατί δεν μπορούσα να σταματήσω να βήχω. Μετά από μερικές εξετάσεις, ο γιατρός μπήκε στο δωμάτιο και μου είπε κάτι που άλλαξε εντελώς τη ζωή μου. Μου είπε ότι είχα καρκίνο του πνεύμονα, στάδιο 4. Δεν είχα καπνίσει ποτέ στη ζωή μου, αλλά αυτό δεν είχε καμία σημασία. Ο χρόνος δεν περιμένει να είσαι έτοιμος. Δεν τον νοιάζουν τα σχέδιά σου, οι δικαιολογίες σου ή όλα όσα άφησες για αργότερα. Απλώς τελειώνει. Τα επόμενα 2 χρόνια αντιμετώπισα τη χημειοθεραπεία. Τα μαλλιά μου άρχισαν να πέφτουν σε μεγάλες τούφες. Δεν είχα πια δύναμη ούτε να κρατήσω τη φωτογραφική μου μηχανή. Τα χέρια μου έτρεμαν. Δεν μπορούσα να μείνω όρθια για πολλή ώρα. Ο γάμος μου, που ήδη περνούσε δύσκολες στιγμές, δεν άντεξε όλη εκείνη την πίεση. Ο άντρας μου έφυγε. Όχι επειδή ήταν κακός άνθρωπος. Απλώς δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί όλα αυτά. Μια μέρα η κόρη μου με ρώτησε «Γιατί ο μπαμπάς δεν μένει πια μαζί μας?» Δεν ήξερα τι να της απαντήσω. Τελικά γύρισα να ζήσω στο σπίτι της μητέρας μου. Η μητέρα μου ήταν 65 ετών. Για 20 χρόνια σχεδόν ποτέ δεν είχα χρόνο για εκείνη. Ήμουν πάντα απασχολημένη. Πάντα δούλευα. Πάντα έλεγα «Την επόμενη εβδομάδα θα περάσω από εκεί». Τώρα ήταν εκείνη που φρόντιζε εμένα. Με βοηθούσε να κάνω μπάνιο. Μου έδινε φαγητό. Κρατούσε τα μαλλιά μου όταν έκανα εμετό από τη χημειοθεραπεία. Ακριβώς όπως έκανε όταν ήμουν μικρή. Θυμάμαι ένα απόγευμα στο νοσοκομείο πριν από μια επέμβαση. Η Σόφη ήταν 6 ετών. Ήρθε κρατώντας μια ζωγραφιά. Στο χαρτί είχε ζωγραφίσει εμάς τις 2 να κρατιόμαστε από το χέρι, με έναν τεράστιο ήλιο να λάμπει πάνω από τα κεφάλια μας. Με στραβά, παιδικά γράμματα είχε γράψει «Γίνε καλά σύντομα, μαμά». Την κοίταξα. Τα μαλλιά της πιασμένα σε μια στραβή αλογοουρά. Η μπλούζα της λερωμένη από το μεσημεριανό
και εκείνα τα μάτια να με κοιτούν σαν να ήμουν ολόκληρος ο κόσμος της. Η μητέρα μου κράτησε το χέρι μου καθώς με πήγαιναν στο χειρουργείο. Μπορούσα να ακούσω τη Σόφη να κλαίει στον διάδρομο. Ο αναισθησιολόγος μου ζήτησε να μετρήσω αντίστροφα από το 10. 10, 9, 8. Και μετά από αυτό όλα σκοτίνιασαν. Αλλά το παράξενο είναι ότι δεν ένιωσα φόβο. Ήταν σαν μια πολύ βαθιά γαλήνη να είχε καταλάβει όλο μου το είναι. Τότε κάτι άλλαξε. Όταν το κατάλαβα, βρισκόμουν σε ένα πάρκο. Ήταν το ίδιο πάρκο όπου ο πατέρας μου με πήγαινε όταν ήμουν παιδί. Μπορούσα να μυρίσω το άρωμα του γρασιδιού, να ακούσω τα πουλιά. Όλα φαίνονταν απίστευτα αληθινά. Πιο αληθινά από πολλές στιγμές της ίδιας μου της ζωής. Τότε τον είδα. Ο πατέρας μου καθόταν σε ένα παγκάκι. Έδειχνε πιο νέος, όπως τότε που ήμουν μικρή. Όταν με είδε, χαμογέλασε. Έτρεξα προς το μέρος του. Αγκαλιαστήκαμε. Η αγκαλιά του φαινόταν απολύτως αληθινή. Έκλαψα και του είπα ότι μου είχε λείψει πολύ. Με κοίταξε και είπε κάτι που δεν μου είχε πει ποτέ όσο ζούσε. «Είμαι περήφανος για σένα, Λόρα». Του είπα ότι είχα χάσει πολύ χρόνο, ότι είχα κάνει πολλά λάθη στη ζωή μου. Μου απάντησε ότι είχα ακόμη χρόνο. Όχι πολύ, αλλά αρκετό για να διορθώσω κάποια πράγματα. Καθώς μιλούσαμε, κάτι άλλαξε γύρω μας. Το φως έγινε πιο δυνατό. Ήταν τότε που κατάλαβα ότι δεν ήμασταν πια μόνοι. Κάποιος ήταν εκεί. Δεν μπορώ να εξηγήσω ακριβώς πώς συνέβη, αλλά ένιωσα μια βαθιά παρουσία αγάπης και εξουσίας ταυτόχρονα. Σήκωσα το βλέμμα μου και είδα τον Ιησού. Η παρουσία του έφερνε μια γαλήνη δύσκολη να περιγραφεί. Ο πατέρας μου έκανε ένα μικρό βήμα πίσω, σαν να άφηνε χώρο. Ο Ιησούς με κοίταξε. Δεν ήταν μια μεγάλη συζήτηση. Στην πραγματικότητα, πολλά πράγματα αισθάνονταν περισσότερο παρά ακουγόντουσαν. Αλλά μερικές λέξεις έγιναν πολύ σαφείς. Μου είπε ότι οι άνθρωποι ζουν όλο και πιο αποσπασμένοι, ότι ο κόσμος είναι γεμάτος θόρυβο, αλλά άδειος από προσοχή, ότι πολλοί τρέχουν πίσω από πράγματα που δεν θα πάρουν μαζί τους όταν τελειώσει η ζωή. Είπε κάτι που με σημάδεψε βαθιά. Ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα της εποχής μας δεν είναι η έλλειψη πόρων, είναι η έλλειψη παρουσίας. Γονείς μακριά από τα παιδιά τους. Άνθρωποι κολλημένοι στις οθόνες, αγνοώντας αυτούς που είναι δίπλα τους. Είπε ότι πολλές καρδιές είναι κουρασμένες, ανήσυχες και χαμένες, επειδή ξέχασαν τα απλά πράγματα. Να αγαπούν, να συγχωρούν, να είναι παρόντες. Δεν υπήρχε κρίση στη φωνή του. Μόνο μία ήρεμη λύπη, σαν κάποιος που βλέπει τους ανθρώπους να απομακρύνονται από κάτι πολύτιμο. Τότε είπε κάτι απευθείας σε μένα. Γύρισε πίσω. Υπάρχουν ακόμη πράγματα που πρέπει να κάνεις. Σε εκείνη τη στιγμή άκουσα ξανά τη φωνή της κόρης μου. Μακριά, αλλά καθαρά. «Μαμά». Και τότε όλα άρχισαν να εξαφανίζονται. Το φως, το πάρκο, ο πατέρας μου. Το τελευταίο που ένιωσα ήταν η αγκαλιά του. Μετά από αυτό, όταν άνοιξα τα μάτια μου, ήμουν πάλι στο νοσοκομείο. Μία νοσοκόμα είπε ότι η καρδιά μου είχε σταματήσει για σχεδόν 4 λεπτά. Η μητέρα μου μπήκε στο δωμάτιο. Ψιθύρισα ότι είχα δει τον πατέρα μου και ότι είχα δει τον Ιησού. Σκέφτηκε ότι ήμουν μπερδεμένη λόγω της αναισθησίας, αλλά εγώ ήξερα τι είχα ζήσει. Τις επόμενες 3 μέρες σχεδόν δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Σκεφτόμουν συνεχώς τις λέξεις που είχα ακούσει, ότι είχα ακόμη χρόνο. Όχι πολύ, αλλά αρκετό. Αρκετό για να πω όσα έπρεπε να υποθούν. Για να διορθώσω κάποια πράγματα, για να κάνω τη ζωή να αξίζει. Δεν φοβόμουν πια να πεθάνω. Ο πατέρας μου ήταν εκεί, το ήξερα πια. Ο θάνατος δεν φαινόταν πια τρομακτικός. Δεν φαινόταν κενός ή σαν τέλος. Φαινόταν περισσότερο σαν να επιστρέφεις στο σπίτι. Αλλά υπήρχε κάτι που ακόμα με τρόμαζε. Η ιδέα να πεθάνω γεμάτη μετανιωμένα πράγματα. 1 εβδομάδα μετά την επέμβαση έκανα κάτι που απέφευγα για χρόνια. Πήρα το τηλέφωνο και κάλεσα τον αδελφό μου. Τα χέρια μου έτρεμαν καθώς πληκτρολογούσα τον αριθμό. 6 χρόνια σιωπής. Δεν ήξερα καν αν θα απαντούσε, αλλά απάντησε. Η φωνή του ακουγόταν ψυχρή όταν άκουσε το όνομά μου. Πήρα μια βαθιά ανάσα και του είπα ότι έπρεπε να μιλήσουμε. Του ζήτησα συγγνώμη για όλα όσα είχα πει σε εκείνον τον καυγά πριν από χρόνια. Του μίλησα για τον καρκίνο. Του είπα ότι οι γιατροί δεν μου είχαν δώσει πολύ χρόνο και ότι δεν ήθελα να φύγω από αυτόν τον κόσμο με εκείνον να πιστεύει ότι δεν τον αγαπούσα.
Στην άλλη άκρη της γραμμής επικράτησε σιωπή. Τότε είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Είπε ότι δεν με μίσησε ποτέ. Ότι στην πραγματικότητα ούτε εκείνος ήξερε πώς να διορθώσει ό,τι είχε συμβεί. Του είπα ότι γι' αυτό ακριβώς τηλεφωνούσα. Για να το διορθώσουμε τώρα. Άρχισε να κλαίει. Είπε ότι θα ερχόταν να με δει την επόμενη μέρα. Μιλήσαμε σχεδόν για 2 ώρες. Μετά από εκείνη την κλήση έκανα κάτι ακόμα. Άρχισα να γράφω γράμματα για την κόρη μου. Έγραψα 18 γράμματα. Ένα για κάθε γενέθλιο, στο οποίο ίσως να μην μπορέσω να είμαι παρούσα. Ένα γράμμα για όταν θα γίνει 8 χρονών. Άλλο ένα για όταν θα γίνει 10. Για τα 16. Σε κάθε γράμμα της λέω κάτι που θα ήθελα να της πω σε εκείνη τη φάση της ζωής της. Στο γράμμα για τα 16 έγραψα: «Ίσως τώρα να μαθαίνεις να οδηγείς. Μακάρι να ήμουν εκεί για να σε δω». Στο γράμμα για τα 18 έγραψα: «Τώρα είσαι επίσημα ενήλικη. Ελπίζω να ακολουθείς τα όνειρά σου». Και στο γράμμα για τα 25 έγραψα: «Αν διαβάζεις αυτό το γράμμα, σημαίνει ότι πέρασε πολύς καιρός και ελπίζω τώρα να καταλαβαίνεις πόσο πολύ σε αγαπούσα». Η μητέρα μου υποσχέθηκε ότι θα της δίνει κάθε γράμμα στα σωστά γενέθλια. Τηλεφώνησα επίσης στον πρώην σύζυγό μου. Τον ευχαρίστησα που είναι καλός πατέρας. Του ζήτησα συγγνώμη για πράγματα που ίσως θα μπορούσα να είχα κάνει καλύτερα. Και του ζήτησα μόνο ένα πράγμα. Κάθε μέρα να θυμίζει στη Σόφη ότι η μητέρα της την αγαπούσε πάντα πάρα πολύ. Μίλησα και με τη μητέρα μου. Την ευχαρίστησα για όλα. Για το ότι με φροντίζει τώρα και για το ότι με φρόντιζε όλη μου τη ζωή. Της ζήτησα συγγνώμη για τις τόσες φορές που έλεγα ότι ήμουν πολύ απασχολημένη για να την επισκεφθώ. Τηλεφώνησα επίσης σε μερικούς στενούς φίλους. Κάποιες από αυτές τις συζητήσεις ήταν δύσκολες. Άλλες ήταν γεμάτες γέλια και αναμνήσεις. Αλλά όλες ήταν σημαντικές. Τώρα, κάθε απόγευμα, όταν η Σόφη επιστρέφει από το σχολείο, κάνουμε κάτι απλό. Ξαπλώνουμε μαζί στο κρεβάτι. Μου μιλά για τη μέρα της, για το σχολείο, για τους φίλους της, για μικρά πράγματα που παλιά πίστευα ότι δεν είχαν σημασία. Τώρα ξέρω ότι αυτά τα μικρά πράγματα είναι τα πάντα. Αυτές οι στιγμές μαζί της είναι ό,τι έχει πραγματικά σημασία. Ίσως να έχω άλλους 6 μήνες, ίσως και λιγότερο. Αλλά σε αυτούς τους τελευταίους μήνες νιώθω ότι έζησα πιο έντονα από ό,τι σε πολλά χρόνια πριν. Γιατί σταμάτησα να αναβάλω τη ζωή. Έμαθα κάτι που θα ήθελα να καταλάβουν όλοι. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι ο θάνατος είναι το τρομακτικό μέρος, αλλά δεν είναι. Το πραγματικά τρομακτικό δεν είναι ο θάνατος. Είναι να φτάνεις στο τέλος της ζωής με σημαντικά πράγματα που ποτέ δεν υπόθηκαν. Με ανθρώπους που απομακρύνθηκαν. Με αγκαλιές που ποτέ δεν έδωσες. Με ένα παιδί που σε περιμένει ενώ ήσουν πολύ απασχολημένος. Σήμερα ξέρω ότι ο πατέρας μου με περιμένει. Και αυτό μου φέρνει ειρήνη. Αλλά με κάνει επίσης να εκτιμώ κάθε λεπτό που μου απομένει. Αν ακούς την ιστορία μου τώρα, θέλω να σου πω κάτι απλό. Και εσύ έχεις χρόνο. Όχι για πάντα, αλλά αρκετό χρόνο. Αρκετό χρόνο για να πάρεις κάποιον που αποφεύγεις. Αρκετό χρόνο για να ζητήσεις συγγνώμη. Αρκετό χρόνο για να πεις «Σ' αγαπώ». Αρκετό χρόνο για να είσαι παρόν για όσους πραγματικά έχουν σημασία. Ο πατέρας μου είπε ότι είχα ακόμα χρόνο. Και είχε δίκιο. Ίσως όχι αρκετό για να δω την κόρη μου να μεγαλώνει, αλλά αρκετό για να βεβαιωθώ ότι πάντα θα ξέρει πόσο αγαπημένη είναι. Ίσως όχι αρκετό για να γεράσω, αλλά αρκετό για να κάνω τις ειρήνες με αυτούς που αγαπώ. Και μερικές φορές αυτό είναι ό,τι πραγματικά χρειαζόμαστε. Σήμερα βλέπω τον θάνατο διαφορετικά. Δεν φαίνεται πια ως το τέλος. Φαίνεται περισσότερο σαν μια πόρτα. Και πιστεύω ότι στην άλλη πλευρά αυτής της πόρτας είναι οι άνθρωποι που αγαπάμε. Αλλά όσο αυτή η πόρτα δεν έχει ανοίξει ακόμα, η ζωή συνεχίζεται εδώ. Δεν χρειάζεται να λάβεις μια δύσκολη διάγνωση για να αρχίσεις να ζεις πραγματικά. Απλώς χρειάζεται να σταματήσεις να συμπεριφέρεσαι σαν να έχεις όλο τον χρόνο του κόσμου. Κάνε λοιπόν κάτι σήμερα. Σταμάτα να αναβάλεις τη ζωή, γιατί αυτό το μετά που πάντα υποσχόμαστε, μερικές φορές δεν έρχεται ποτέ. Ίσως μου απομένουν μερικοί μήνες. Και θα χρησιμοποιήσω κάθε μέρα που μου απομένει για να βεβαιωθώ ότι οι άνθρωποι που αγαπώ το γνωρίζουν. Δεν θέλω να σπαταλήσω ούτε ένα δευτερόλεπτο ακόμα.